διαδρομών δείχνουν μια ικανοποιητική ταχύτητα του Renault, που όμως είναι μικρότερη από την Lancia και το Audi. Έτσι ο Ντέμου είναι αυτός που είναι επικεφαλής στον αγώνα, κερδίζοντας τις 4 πρώτες ειδικές διαδρομές. Στην δεύτερη ειδική διαδρομή που βλέπουμε, ο Γιώργος Μοσκούς με τον Nissan 240 RS κάνει 7ο χρόνο γενικής, ενώ ο Φερναντές με την Opel Manda που ακολουθεί βρίσκεται μόλις 1 δευτερόλεπτο πίσω του. Ο Στρατισίνο με τον Σάσαλο είναι εδώ 10η στη γενική. Αλλά 2 ειδικές μετά θα εγκαταλείψουν αποσπασμένη τη Ζαγκαζίνη. Στην ειδική αυτή είναι που αρχίζουν τα σοβαρά προβλήματα για το Audi του Κύπριου Τίμη Μαυρόπουλου. Με μοτέρ να υπερθερμαίνεται, θα συνεχίσει για 2 ακόμα ειδικές διαδρομές μέχρι να εγκαταλείψει. Γιάννης Βαρτινογιάννης, γνωστότερος σαν Ζίγκερ, με τον Κώστα Στεφανή δεν θα έχουν καλύτερη τύχη. 2 ειδικές μετά, προβλήματα του οδηγού αναγκάζουν τη συμμετοχή να εγκαταλείψει. Come on, live. Ο Καλεντζάκης με τον Άκη είναι το πρώτο πλήρωμα που βλέπουμε από τη Θεσσαλονίκη, αλλά και αυτοί θα εγκαταλείψουν στην 8η ειδική. Έχοντας προβλήματα με τον άξονά τους, ο Βαχάν Τερζιάν, η άλλη κυπριακή συμμετοχή, δεν έχει καλύτερη τύχη από τον συμπατριώτη του Μαυρόπουλο και στην επόμενη ειδική εγκαταλείπει από κυβότιο ταχυτήτων. Και ο Μπιανζόν γράφει εδώ το ταχύτερο χρόνο. Δανειακοί έχοντας καλύψει αρκετό από τον χρόνο που έχασε στα μεταλλεία βάφου, είναι εδώ δεύτερος ταχύτερος. Μετά τις εγκαταλείψεις του Ιαβέρη και του Ζίγκερ, βρίσκεται ανενόχλητα πρώτος στην κατάταξη των Ελλήνων. Ο Ζανούσι με την Lancia 037, αντιμετωπίζοντας προβλήματα με φλεταρισμένα λάστιχα, θα φτάσει στην ανασυγκρότηση στο Πόρτο Καρά στην 5η θέση. Ο Στρατισίνο είναι δεύτερος στην κατάταξη των Ελλήνων και έκτος ταχύτερο. Νέα, 11η ειδική είναι μεικτή, άσφαλτος και φόμο και η μεγαλύτερη διαδρομή του αγώνα. Η κατάταξη δεν θα αλλάξει μέχρι την ανασυγκρότηση, όπου ο Μπιανζόν θα φτάσει πρώτος σε 2.55-55. 4 λεπτά και 3 δεύτερα πίσω του ο Γάλλος Ρανιωτή με τον τιμονί. Ο Γιώργος Μοσκούς θα φτάσει τέταρτος στην ανασυγκρότηση, 32 μόλις δευτερόλεπτα πίσω από τον Ισπανό Φερναντές και το Opel Manda που θα είναι ο τρίτος. Η ειδική διαδρομή ανάγκασε τους οργανωτές να την ακυρώσουν, τροποποιώντας την διαδρομή, κάτι που δεν επηρέασε τον αγώνα εκτός από μια καθυστέρηση 40 λεπτών που δημιούργησε. Πίσω στον τερματισμό θα φτάσουν μόνο 31 από τα 78 πληρώματα που ξεκίνησαν.
Πρώτος ο Μπιανζόν με συνοδηγό τον Σιβιέρο και Λάντσια 0.37. Δεύτερος ο Ζανούση με τον Κρέστο και Λάντσια 0.37. Τρίτος ο Ιταλός Πρελιάσκο με τον Τσιάντσι επίσης με 0.37. Τέταρτος γενικής και πρώτος Έλληνας ο Γιώργος Μοσχούς με τον Κώστα Περτάκη και τον Nissan 240 RS. Κορανιωτοί με τον Τιμονιέ, έχοντας 3 απανωτά κλωταρίσματα στην 19η ειδική, τερματίζουν 5η. Έκτος γενικής και δεύτερος Έλληνας ο πρόεδρος του ΣΟΑ Στρατής Κατσιπαναγιώτης με τον Θήμιο Σάσαλο και πρώτος στο Group A και 8ος γενικής τερματίζει ο Ραϊνιέρη με τον Πίκολο και το Fiat Ritmo. Το ραντεβού τώρα των οδηγών δόθηκε για το 11ο ράλι Χαλκιδικής που θα γίνει του χρόνου τον Αύγουστο. Έχει ωραίο θέμα από εδώ, Πώς τα άλλα έρχεται. Εδώ είμαι. Τι μας σκάει. Πίσω στην ανασυγκρότηση στην συμπρωτεύουσα φτάνουν μόνο 36 από τα πληρώματα για να ξεκινήσουν το δεύτερο σκέλος του αγώνα στις 9 το πρωί της επόμενης ημέρας. Έτσι λοιπόν δεύτερο σκέλος και στην δεύτερη ειδική διαδρομή εξακολουθεί να είναι μπροστά ο Γιώργος Μοσχούς. Μπορώ να πω ότι ο αγώνας αυτός ήταν φοβερά γρήγορος και είχε πολλές αλλαγές στην πρώτη θέση. Αλλά για μένα ο αγώνας τελειώνει μόλις τελειώσει και η τελευταία ειδική. Και αυτό ακούσαμε τον Γιώργο. Δεύτερος ο Ζίγκερ, Γιάννης Βαρδινογιάννης με τον Κώστα Στεφανή και το Audi. Ενώ ο Γιώργος Μοσχούς με χρόνο 2 ώρες 25 πρώτα, 23 δεύτερα θα είναι και ο φετινός νικητής του 19ου ράλι ΔΕΘ.